Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και φυσικά μου δίνεται ιδιαίτερη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Εννοείται και από τις υπέροχες πόλεις της Ελλάδας μας και την πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια και εδώ περνάμε την ώρα μας εναλλακτικά. Εναλλακτικά. Δεν βλέπουμε τηλεόραση αυτή τη στιγμή, δεν ακούμε όλα αυτά που ακούμε κάθε μέρα τα αρνητικά, που κάποια από επιλογή δεν θέλουμε να τα ακούμε και κάνουμε κάτι διαφορετικό εδώ. Φυσικά και λέμε και σοβαρά και λέμε και αστεία. Από κάθε άνοιγμα, λοιπόν, το οποίο επιλέγετε, κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει θα σας πω εγώ. Γιατί σε κάθε περίπτωση, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Κάποιος σε αγαπάει κρυφά και θα σου το φανερώσει. Το να σε αγαπάει κρυφά τι να το κάνουμε, άμα δεν μας το πει. Λοιπόν, επιλέγετε αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, ποιος είναι αυτός που σ' αγαπάει κρυφά. Μάλιστα. Εδώ έχω κάποια πρώτα στοιχεία για έναν χωρισμό. Που κάποιος από τους δύο τώρα είναι φοβερό. Εδώ έχουμε δύο τεσσάρια. Τα τεσσάρια είναι σταθερά και μετακίνητα στην ταρό. Το ένα λοιπόν μας λέει ότι στο ζευγάρι που ήσασταν προχωρισμού, γιατί έχουμε και έναν πύργο εδώ, ο ένας από τους δύο ήταν αδιάφορος και ο άλλος έκανε τα πάντα προκειμένου να κρατηθεί αυτή η σχέση. Για ποιο λόγο μας έδωσαν αυτή την πληροφορία δεν ξέρω, ίσως καταλάβετε κάποιοι από εσάς. Ίσως γιατί έπρεπε να το ακούσετε κάποιες ή κάποιοι, ότι η άλλη πλευρά δεν ήταν συντονισμένη μαζί σας. Είναι και αυτό ένα πιθανό σενάριο. Για να δούμε εδώ εσάς. Μάλιστα. Μία από τις ωραιότερες απεικονίσεις των εραστών, πιστεύω, είναι σε αυτή τη συγκεκριμένη ταρό. Τώρα το θέμα βέβαια εδώ είναι ότι οι εραστές μπορεί να μιλούν για το συναίσθημα και για το πάθος και για μια ερωτική σχέση, αλλά μιλούν και για διλήμματα και μάλιστα ηθικά διλήμματα. Δεν ξέρω λοιπόν αν κάποιος από τους δυο σας είναι δεσμευμένος ή αν υπάρχουν άλλα σοβαρά θέματα ανάμεσά σας που θέτουν αυτά τα ηθικά διλήμματα. Εξαιτίας λοιπόν των δυσκολιών, κάποιος από τους δυο σας, προφανώς η άλλη πλευρά φαντάζομαι, έχει αποχωρήσει ή μπορεί και εσείς βέβαια, δεν το αποκλείω καθόλου. Κάποιος έχει αποχωρήσει στην προσπάθειά του να απομακρυνθεί από το πρόβλημα ή ακόμα και να βρει λύση, θα το δούμε αυτό, θα το δούμε στην εξέλιξη.
Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι γίνεται, τι έχουμε. Έχουμε μια βασίλισσα των ράβδων. Δυναμική εδώ η βασίλισσα, η πιο δυναμική από όλες τις βασίλισσες. Εδώ έχουμε το ζώδιο των διδήμων και εδώ έχουμε το ζώδιο του κρυού. Και φυσικά μπορεί να είστε εσείς εδώ, μια γυναίκα γεμάτη πάθος, φυσικά και για τους κυρίους της παρέας. Αντίστοιχα ένας άντρας γεμάτος πάθος, έτσι. Έχουμε πει 1000 φορές ότι οι φιγούρες στην ταρό δεν έχουν φίλο. Οκ. Μία πρώτη εικόνα νομίζω πήραμε, τουλάχιστον για κάποιους από εσάς, σε όσοι από εσάς ανταποκρίνονται αυτά που έχω πει μέχρι στιγμής, και πάμε να περάσουμε να δούμε ποιος είναι αυτός ή αυτή. Τι λες τώρα, τι γίνεται εδώ. Μάλιστα. Τι να πω βρε παιδιά, καταρχάς στις πόσες κάρτες έχω ανοίξει, 2, 4, 6, οι 4 είναι σπαθιά. Μάλιστα. Λοιπόν, μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση βλέπω εδώ, μα πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, δεν το συζητώ, εγκλωβιστική, προδοσία, απιστία, εντάξει, πολύ μεγάλος πόνος, πάρα πολύ μεγάλος πόνος. Σε αυτή τη συγκεκριμένη ταρό βλέπετε ότι απεικονίζεται εδώ, δεν είναι ένας άντρας πεσμένος κάτω με 10 σπαθιά στην πλάτη, έχουμε μια κοπέλα εδώ. Τέλος πάντων, δεν έχει καμία σημασία, απλά το ανέφερα γιατί είναι κάτι πάρα πολύ σπάνιο να απεικονίζεται με μια κοπέλα. Υπάρχει όμως, έτσι, πριν περάσουμε να πούμε λίγο πιο αναλυτικά τα αρνητικά, υπάρχει και πάθος, υπάρχει και συναίσθημα. Τώρα δεν ξέρω γιατί έχω την αίσθηση ότι κάπως μου ήρθε ότι μία κάρτα συμβολίζει την άλλη πλευρά και αυτή εδώ η κάρτα το 2 κούπα εσάς. Δεν ξέρω πώς μου ήρθε, ίσως να ισχύει για κάποιους από εσάς. Γιατί δηλαδή εδώ έχουμε το πάθος και εδώ έχουμε το συναίσθημα. Σε κάθε περίπτωση έχουμε ξεκάθαρη απάντηση για το ότι κάποιος αγαπάει. Αν μη τι άλλο, με αυτό το υπέροχο 2 κούπα που έχουμε εδώ. Και το πάθος επίσης σας το έδειξα. Από εκεί και πέρα έχουμε ατέλειωτα προβλήματα. Ατέλειωτα προβλήματα όμως με τόσα πολλά σπαθιά και όλα αρνητικά σπαθιά, εντάξει. Πώς να ξεμπερδέψουμε αυτό το δύσκολο κουβάρι. Να ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός, που είναι πολύ πιθανόν να συμπίπτει με τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας, είναι πάρα πολύ πληγωμένος ή πληγωμένοι, νιώθουν προδομένοι, απελπισμένοι, νιώθουν ότι έχουν δώσει μία μάχη ξανά και ξανά και ξανά, την οποία δεν καταφέραν όμως να κερδίσουν με τίποτα, και πιθανότατα έχουν αποχωρήσει με το κεφάλι σκυφτό, ηττημένοι. Είναι εγκλωβισμένοι σε μία κατάσταση, δεν ξέρω λοιπόν μήπως τελικά η άλλη πλευρά είναι όντως σε γάμο ή σε μία σοβαρή σχέση ή σε κάτι το οποίο δυστυχώς δεν μπορείτε να το ξεπεράσετε, γιατί ο εγκλωβισμός αυτός μπορεί να είναι, όχι μπορεί, σύμφωνα με τις κάρτες εδώ, είναι τόσο πολύ έντονος που δεν ξεπερνιέται. Βέβαια, όχι ότι δεν ξεπερνιέται, αλλά τη δεδομένη στιγμή έτσι αυτό νιώθει ο άλλος άνθρωπος. Εδώ προδοσία, παιδιά, προδοσία, απιστία, δύσκολα, πολύ δύσκολα πράγματα, δύσκολες κάρτες, πολύ. Μια υπόθεση πραγματικά έτσι σκοτεινή θα τη χαρακτήριζα. Κι άλλο σπαθί, εντάξει. Ήθελα να ανοίξω μια διευκρινιστική κάρτα και πετάχτηκε το 2 σπαθί. Εντάξει, έχουμε
τρελαθεί στα σπαθιά. Κοντεύουμε να ανοίξουμε όλα τα σπαθιά σε αυτό το άνοιγμα. Προβληματισμός, διλήμματα, έτσι. Πολύ έντονος προβληματισμός υπάρχει στην άλλη πλευρά. Για να δούμε. Τι θα δούμε παρακάτω. Μήπως μας ανοίξει λίγο κανένα παράθυρο η κυρία Λένορμαν, γιατί πολύ... Έχει μαυρίσει η ψυχή μου εδώ με αυτό το άνοιγμα. Wow, τι λες τώρα. Τι λες τώρα. Το αγαπημένο μου μπουκέτο. Μάλιστα. Παιδιά, ότι υπάρχει κάποια γυναίκα ανάμεσά σας είναι ξεκάθαρο. Απλώς επειδή όλοι οι άνθρωποι δεν είναι το ίδιο, ούτε όλες οι περιπτώσεις είναι ίδιες. Μπορεί να μην υπάρχει γάμος, μπορεί να υπάρχει μητέρα, μπορεί να υπάρχει αδερφή, προϊσταμένη, δεν ξέρω, κάποια φίλη, οτιδήποτε. Πάντως μια γυναίκα υπάρχει ανάμεσά σας, αυτό είναι σίγουρο, μας το επιβεβαίωσε εδώ η κυρία Λένορμαν. Καθώς επίσης ο άνθρωπος αυτός αναγκάζεται και φοράει μάσκες, παιδιά. Υποδίεται δηλαδή κάτι που δεν είναι, προκειμένου να είναι αρεστός ή αρεστή. Εδώ με αυτή την υπέροχη καρτούλα, την οποία σας την ξαναδείχνω εδώ, μπας και αλλάξουν λίγο οι ενέργειες του αυτού του ανοίγματος. Είναι μια κάρτα που φέρνει ηρεμία, που φέρνει γαλήνη. Μπορεί να αναφέρεται και σε ηλικιωμένους γονείς, να ξέρετε, γιατί φέρνει σοφία και εμπειρία. Φυσικά αναφέρεται και στα αισθηματικά, έτσι, και φέρνει και μακροχρόνιες σχέσεις, φέρνει δέσμευση, οπότε συμπεριλαμβάνει όλα τα θετικά. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Μπορεί μέσα σε όλη αυτή την αναμπουπούλα, την αναστάτωση, τα τόσα πολλά σπαθιά και τον απίστευτο εγκλωβισμό που νιώθει αυτός ο άνθρωπος, και μόνο στη σκέψη σας μπορεί να ηρεμεί. Τι να πω. Είναι αυτό που συμβαίνει εδώ, είναι πραγματικά από τα απίστευτα. Δηλαδή το να ανοίγω την πρώτη κάρτα θετική, θετικότατη, και πάνω που θα σας έλεγα ότι εντάξει, θα βρει τον τρόπο, θα ξεπεραστούν οι δυσκολίες και θα έρθει κοντά σας. Εμφανίζεται πάλι μία κάρτα η οποία μπορεί ιδιαιτέρως απευθύνω στα κορίτσια μου αυτή τη στιγμή. Όσες έχετε βάλει, ας πούμε, στο μυαλό σας κάποιο αγόρι, κάποιο κύριο. Λοιπόν, ότι μπορεί να υπάρχει στη ζωή του μία γυναίκα η οποία τον έχει εγκλωβίσει συναισθηματικά και ασκεί αρνητική επιρροή πάνω του. Έχω και τη Βασίλισσα Σπαθή δίπλα, που είναι αστρολογική αντιστοιχεία, είναι με το ζώδιο του Ζυγού, μία κάρτα που έχει συνδεθεί με το χωρισμό. Γιατί εδώ έχουμε την πιο αυστηρή Βασίλισσα. Βέβαια, να αναφέρω και το ζώδιο του Τοξότη εδώ και το ζώδιο, όχι δεν έχουμε άλλα, Τοξότης και Ζυγός. Τώρα, ναι, να πούμε κάτι άλλο επίσης πολύ σημαντικό. Ότι η αρχιέρεια μιλά για αποκαλύψεις και για καταστάσεις που έρχονται στο φως. Και η Βασίλισσα Σπαθή επίσης φέρνει ξεκαθαρίσματα, διαλύει τις αυταπάτες και η αλήθεια γίνεται ορατή. Σε αυτό έχουν εδώ κοινό σημείο. Θα ανοίξω άλλη μία διευκρινιστική καρτούλα, μήπως, λέμε τώρα, μήπως μπορέσω μέσα από όλο αυτό να βγάλω ένα πιο ασφαλές συμπέρασμα. Μάλιστα. Τι λες τώρα, παιδιά, στη σειρά, εντάξει. Οκ. Δεν μπορώ, είναι τρεις υπέροχες και επειδή μαύρισε η ψυχή μας εδώ με τόσα σπαθιά, να μην σας δείξω τρεις υπέροχες κάρτες. Μία ήθελα, αλλά δεν πειράζει, είναι τόσο ωραίες αυτές, τις θέλω εδώ δικές μου. Θα επικοινωνήσει μαζί σας.
Θα επικοινωνήσει και μάλιστα πολύ σύντομα. Πολύ σύντομα. Και πιστεύω ότι θα βρεθείτε κιόλας από κοντά. Τώρα, πώς θα το καταφέρει, δεν ξέρω, μα ήρωας νικητής είναι εδώ. Ας βρει τον τρόπο να το κάνει. Λοιπόν, επιτέλους, μετά από δυσκολίες, καταφέραμε να έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Είναι στα πατώματα, κυριολεκτικά, στα πατώματα. Συναίσθημα υπάρχει, πάθος υπάρχει, όπως υπάρχει και μια γυναίκα η οποία είναι ανάμεσά σας και παίζει σημαντικότατο, αρνητικό βέβαια ρόλο. Είστε η ηρεμία του ή της και οπωσδήποτε θέλει να επιστρέψει κοντά σας. Κάτι θα γίνει και θα γίνουν αποκαλύψεις και θα καταρρεύσουν οι αυταπάτες τα πάντα όλα και θα επικοινωνήσει μαζί σας αυτός ο άνθρωπος και από εκεί και πέρα εγώ βλέπω εδώ ότι και θα βρεθείτε από κοντά και όλα τα υπόλοιπα εσείς θα κάνετε ό,τι σας αρέσει. Εννοείται, εγώ εύχομαι σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε να επαληθευτεί αυτό το άνοιγμα, γιατί είπαμε μέσα από τόσες δυσκολίες, τόσα προβλήματα, τόσα, τα καταφέραμε να έχουμε ένα πολύ ωραίο θετικό αποτέλεσμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι αυτός που σε αγαπάει κρυφά και θα σου το φανερώσει. Εύχομαι και ελπίζω κανένας και καμία σας να μην είναι έτσι εδώ. Πάρα πολύς πόνος, πάρα πολύς πόνος. Είναι το σημείο το σημείο 0 θα μπορούσαμε να πούμε, έτσι. Μπορούσα να το ονομάσω άνετα το σημείο 0. Εκεί που αυτό που λέμε έχω πιάσει πάτο. Το θετικό βέβαια εδώ είναι ότι πιο κάτω από εδώ δεν έχει. Από εδώ ξαναπατάτε στα πόδια σας και σηκώνεστε πολύ πιο δυνατές, πολύ πιο δυνατοί. Προδοσία, χωρισμός, οριστικό τέλος και οτιδήποτε άλλο συνοδεύει τα αρνητικά συναισθήματα ενός χωρισμού με έναν άνθρωπο που σίγουρα είχατε πάρα πολύ δυνατό συναίσθημα και μόνο όταν έχουμε ένα πάρα πολύ δυνατό συναίσθημα προς τον άλλον άνθρωπο μπορεί να νιώσουμε τόσο έντονα έτσι, την προδοσία. Γιατί μιλάμε για την απόλυτη προδοσία. Δεν ξέρω τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα. Πολύ σπαθί. Στο προηγούμενο άνοιγμα όλο σπαθιά ήταν. 2 σπαθί λοιπόν εδώ έχουμε, διλήμματα, προσπάθεια ίσως να βρεθούν κάποιες ισορροπίες, δύσκολες ισορροπίες, είναι εύθραυστες ισορροπίες. Και εδώ ένα καινούριο ξεκίνημα. Φυσικά έχει άλλη μια πολύ σημαντική ερμηνεία αυτή η κάρτα, την οποία θέλω να σας την πω, γιατί μπορεί για κάποιες και για κάποιους να είναι πολύ χρήσιμη. Κάποιες φορές εμφανίζεται αυτή η καρτούλα εδώ και λέει, και υπενθυμίζει μάλλον, ένα μάθημα το οποίο μπορεί να αρνείστε να πάρετε και να επαναλαμβάνετε ίσως κάποιες συμπεριφορές ή τέλος πάντων κάτι αντίστοιχο έτσι και κάθε φορά να γίνεται ο ίδιος κύκλος. Που φυσικά τι κύκλος θα είναι, κύκλος χαράς αποκλείεται, προφανώς κύκλος πόνου. Λοιπόν, το είπαμε και αυτό, πάμε τώρα να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, ένα βασιλιά, όπα, τι γίνεται εδώ. Και βασιλιά πεντάκτηνο και βασιλιά σπαθί, μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία.
Και Βασίλισσα Κούπα, τι λες τώρα. Ένας χαμός γίνεται εδώ από φιγούρες στο δικό σας το άνοιγμα. Και έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, το ζώδιο του Υδροχόου και το ζώδιο του Καρκίνου. Παιδιά, πολύ ίντριγκα εδώ. Πολύ ίντριγκα. Χαμός γίνεται. Ανταγωνισμός. Μεγάλος ανταγωνισμός. Δηλαδή κάποιος προσπαθεί έτσι να υπερέχει, να ξεχωρίσει. Επίσης υπάρχουν οικονομικά συμφέροντα, ξεκάθαρο, και εδώ υπάρχει μεγάλη θλίψη από όποιον έχει φύγει. Έτσι, κάποιος έχει φύγει, δεν είστε μαζί και υπάρχει πολύ μεγάλη θλίψη, στεναχώρια, απογοήτευση, πικρία, τι κρίμα που δεν τα καταφέραμε, τι κρίμα που δεν μπορέσαμε να είμαστε μαζί. Φυσικά θα ζητήσουμε διευκρινήσεις, δεν μπορεί να αφήσουμε έτσι δύο βασιλιάδες, γιατί τη Βασίλισσα Κούπα μπορούμε να την αποδεχτούμε ως συναίσθημα ότι όντως, γιατί ούτως ή άλλως εδώ είδαμε την πικρία, τη στεναχώρια, τη θλίψη κλπ. Άρα εδώ μπορούμε να αποδεχτούμε την Βασίλισσα Κούπα ότι δηλώνει το συναίσθημα του ανθρώπου προς εσάς. Έχουμε λοιπόν το συναίσθημα, μάλιστα. Εδώ παίρνουμε μία πληροφορία που αναφέρεται ίσως στην ύπαρξη τρίτου προσώπου. Παράλληλη σχέση δηλαδή. Για να δούμε, τι θα δούμε τώρα εδώ, για να δούμε τι θα δούμε. Τι θα δούμε για το βασιλιά Σπαθί. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά, τι άνοιγμα είναι αυτό που έχετε. Και βασιλιάς Κούπα. Οκ, εντάξει. Τα πήρες όλα και έφυγες σε ένα τραγούδι πάρα πολύ παλιό. Του Στράτου Διονυσίου. Πού το θυμήθηκα τώρα, μικρό παιδάκι μου. Λοιπόν. Για να δούμε μήπως μας δοθεί μια καλύτερη εξήγηση στο βασιλιά Πεντάκτηνο. Εντάξει. Τα στρίμωξα εδώ πολύ και δεν χωράω. Λοιπόν, για να δούμε. Μάλιστα. Οκ, νομίζω ότι έχουμε πάρει απαντήσεις και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό για να μπορέσω να συνεχίσω κι εγώ το άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο άνοιγμα, ξεκάθαρα υπάρχει ένας άνθρωπος που σας αγαπάει και θεωρώ ότι είναι εδώ ο βασιλιάς Σπαθί. Δεν έχει σημασία αν ανήκει στο ζώδιο. Θα σας πω χαρακτηριστικά, έτσι, γιατί η διευκρίνηση του βασιλιά Σπαθί είναι ο βασιλιάς Κούπα. Έχουμε λοιπόν και το ζώδιο του Σκορπιού εδώ. Η διευκρίνηση του βασιλιά Πεντάκτηνο είναι ο κρεμασμένος, που δείχνει ότι πιθανότατα δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Μπορεί να τον βάλατε εσείς στο μυαλό σας. Να τον ή να την. Λοιπόν, οπότε πάμε. Είναι εδώ μια κατάσταση έτσι εκεί, αιωρείται, κρεμασμένος. Τίποτα. Όμως ο βασιλιάς Σπαθί έχει συναίσθημα προς εσάς, παρόλο που είναι κόντρα ρόλος. Ο βασιλιάς Σπαθί φυσικά και έχει συναίσθημα, αλλά δεν το εκφράζει. Θέλει να το κρατάει μέσα του, πιστεύει ότι δεν επιτρέπεται να το εκφράζει, δηλαδή είναι λίγο περίεργος. Όμως φανταστείτε πόσο κόντρα ρόλος είναι να έχουμε ως διευκρίνηση το βασιλιά Κούπα. Οκ. Οπότε, ειλικρίνεια, πειθαρχία, δικαιοσύνη, διπλωματία, είναι εξαιρετικός συζητητής και εξαιρετικός διπλωμάτης. Αυτός ο βασιλιάς είναι ένας επίσης εξαιρετικά ευφυής άνθρωπος. Μπορεί να ασχολείται με στρατιωτικά, με δικαστικά, με αστυνομικά, με υπολογιστές, μπορεί να είναι χειρούργος, μαθηματικός, οτιδήποτε έχει να κάνει με το μυαλό. Τώρα, ξεκαθαρίσαμε το συναίσθημα.
Είναι λίγο μπερδεμένη η ιστορία γιατί πιστεύω ότι αναφερόμαστε σε δύο διαφορετικούς ανθρώπους που τουλάχιστον ευτυχώς μπορέσαμε και ξεκαθαρίσαμε τον βασιλιά Πεντάκτηνο, οπότε συνεχίζουμε για τον βασιλιά Σπαθί που έχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα προς εσάς και πάμε να δούμε αν θα σας το αποκαλύψει. Παιδιά, τι καταπληκτική κάρτα, έτσι. Ήρθα για να μείνω. Σταθερότητα, θεμελίωση, πω, αμάν αυτή η γυναίκα που εμφανίζεται διαρκώς. Ό,τι και να κάνουμε. Λοιπόν, οκ. Μπορεί να είναι μια καλή μητέρα ή μια καλή αδερφή. Άγκυρα, τέλειο. Πάρα πολύ ωραία τα μηνύματά σας. Έχει πολύ μεγάλη σταθερότητα αυτός ο άνθρωπος. Πολύ μεγάλη σταθερότητα και φυσικά δεν θα μπορούσε να είναι και διαφορετικά. Είναι βασιλιάς. Και είναι βασιλιάς Σπαθί και έχει πολύ συγκεκριμένες ενέργειες και ποιότητες, έτσι. Και γι' αυτό ακριβώς φέρνει ηρεμία, φέρνει σταθερότητα, φέρνει γαλήνη μυαλού, βοήθεια επίσης προκειμένου να επιτευχθεί ένας στόχος, είναι αυτή η κάρτα εδώ. Και φυσικά για το δέντρο δεν το συζητώ καθόλου το πόση σταθερότητα και ασφάλεια έχει ως ενέργειες. Για να δούμε εδώ τι γίνεται με αυτό το thriller σήμερα το δικό σας. Καταπληκτικό. Λοιπόν, Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώκερου. Τροχός της τύχης και αυτή η καρδούλα επιτέλους θεραπεύεται. Φυσικά και θα σας το πει. Και θα εστιάσετε, έτσι, ανεξαρτήτως ζωδίων, θα εστιάσετε στα χαρακτηριστικά που σας έδωσα. Αλήθεια, ειλικρίνεια, εντιμότητα, ευφυΐα. Ένας άνθρωπος που μπορεί να σε μαγέψει με το λόγο του. Διπλωμάτης. Και μία εξαιρετική κατάληξη που μας είχε δώσει τα πρώτα δείγματα η κυρία Λένορμαν και μετά μας τα επιβεβαίωσε και η καλή μας η Ταρό εδώ. Και εγώ το εύχομαι ολόψυχα σε όποιον και όποια το επιθυμεί να υπάρξουν αυτές οι πολύ όμορφες και θετικές εξελίξεις. Κάναμε και ένα ξεκαθάρισμα ανάμεσα στους δύο βασιλιάδες, πολύ σημαντικό θεωρώ, έτσι, για κάποιους, να ξέρετε τι ακριβώς γίνεται. Αν και φυσικά θα μου πείτε τώρα είναι δυνατόν να μην έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή και να μην ξέρετε τι γίνεται. Δεν γίνεται αυτό. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Ποιος είναι αυτός που σε αγαπάει κρυφά και θα σου το φανερώσει. Κάρτα βάσης εδώ. Κάποιος έχει γυρίσει την πλάτη του και έχει φύγει. Και είναι μία από τις καρτούλες που δηλώνουν το χωρισμό, αλλά ξέρετε, επειδή έχουμε κούπες, δεν είναι και ένας χωρισμός που γίνεται με ελαφριά καρδιά. Έχει συναίσθημα, έχει πόνο, να ξέρετε, έχει θλίψη, έχει απογοήτευση, έχει πικρία. Τι κρίμα που δεν πήγαν όλα έτσι όπως τα είχαμε ονειρευτεί. Πω, παιδιά, τι λες τώρα εδώ. 2 κούπα. Στη συγκεκριμένη ταρό των Δριίδιδων, στην ερμηνεία της κάρτας, αναφέρει τα εξής.
το αντάμωμα του μυαλού, της καρδιάς, της ψυχής και του σώματος. Το απόλυτο δηλαδή. Βέβαια προς το παρόν είμαστε στις δικές σας ενέργειες και εδώ κάποιος έχει αποχωρήσει ηττημένος, δεύτερη αποχώρηση, που προφανώς είναι η ίδια αποχώρηση, άρα κάποιον άνθρωπο έχετε βάλει στο μυαλό σας, για τον οποίο το συναίσθημά σας είναι πάρα πολύ ψηλά. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Ότι υπάρχει αγάπη, παιδιά, είναι ξεκάθαρο εδώ με τη Βασίλισσα Κούπα, έτσι. Αδιαπραγμάτευτο. Υπάρχουν όμως πολλά προβλήματα ανάμεσά σας και για κάποιους, για κάποιες ισχύει ότι υπάρχει οικογένεια. Ο άνθρωπος αυτός βασανίζεται πάρα πολύ, να ξέρετε, πάρα πολύ. Νύχτα, δεν κοιμάται όλη νύχτα. Γενικά, κοιτάξτε εδώ την κοπέλα, πώς κρατάει το κεφάλι της. Έτσι, σε αυτή τη φάση είναι. Και δεν ξέρει τι να κάνει και θα ήθελε όλα να αλλάξουν μαγικά και όμορφα. Πάμε να δούμε. Γιατί εντάξει, εδώ που τα λέμε τώρα, όταν υπάρχει οικογένεια, είναι μια άλλη συνθήκη, γιατί εμείς μπορεί να ερωτευτούμε, ας πούμε, κάποιον άνθρωπο, όταν όμως υπάρχουν παιδιά, εκεί τι κάνουμε εκεί. Ο άνθρωπος αυτός νιώθει ότι είναι σε ένα λαβύρινθο από τον οποίο προσπαθεί απεγνωσμένα να βγει και του θαύματος τα καταφέρνει. Τώρα πώς τα καταφέρνει δεν ξέρω, η πηξίδα θα του δείξει το δρόμο και μου φαίνεται ότι θα έχετε μία επικοινωνία και μία επαφή. Τώρα για τα υπόλοιπα θα το δούμε. Έχουμε δύο κάρτες εδώ, μεγάλη αρκάνα, οι οποίες και οι δύο δηλώνουν την αλλαγή, την πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή. Αλλά δεν θέλω έτσι να σας δίνω ψεύτικες ελπίδες, θέλω να επιβεβαιώσουμε όσο μπορούμε και μετά να περάσουμε να βγάλω τα τελικά μου συμπεράσματα. Μάλιστα. Μετεμποδίων θα είναι, αλλά θα είναι, παιδιά. Πραγματικά όμως μετεμποδίο. Γιατί περισσότερο, έτσι, είμαστε στο σενάριο του ότι υπάρχει οικογένεια. Ή αν δεν υπάρχει, εν πάση περιπτώσει, οικογένεια, υπάρχουν σημαντικά εμπόδια. Πάλι το λέω συνέχεια το τελευταίο καιρό, δεν ξέρω γιατί τι συμβαίνει, ότι μπορεί να είναι μητέρα, ότι μπορεί να είναι αδερφή, ότι μπορεί οτιδήποτε, εντάξει. Υπάρχει όμως, κάτι υπάρχει, αλλά θα υπερισχύσουν αυτά εδώ. Επικοινωνία και μάλιστα γρήγορη επικοινωνία και καινούριο ξεκίνημα εδώ. Και τώρα θα σας δείξω και αυτές τις δύο κάρτες από την ταρό των από την ταρό των Δρύδιδων. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ να δείτε. Η πρώτη είναι ο θάνατος και η δεύτερη είναι το rebirth, η αναγέννηση. Δεν είναι καταπληκτικό αυτό? Η ακολουθία των καρτών. Γιατί ούτως ή άλλως η ερμηνεία για την κάρτα του θανάτου στη συγκεκριμένη ταρό είναι η ερμηνεία που αγαπώ περισσότερο από όλες και πάντα τη λέω. Πόσο μεγάλο πάθος το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας.
Και αυτό ακριβώς φαίνεται εδώ. Αναγέννηση. Και με τα βασάνων και κόπων, γιατί τίποτα δεν πρόκειται να γίνει εύκολα εδώ, όμως παρόλα αυτά φαίνεται ότι καταφέρνει ο άνθρωπος αυτός και υπερπηδά κάθε εμπόδιο, βρίσκει εν πάση περιπτώσει τον τρόπο να μπορέσει να επικοινωνήσει μαζί σας. Δεν ξέρω, σας στείλει μήνυμα, δεν ξέρω. Μήνυμα σίγουρα εδώ έχουμε και εδώ έχουμε και συνάντηση. Απλώς, επειδή είναι ένα γενικό άνοιγμα, θέλω να είμαι όσο περισσότερο μπορώ να κρατάω μικρό καλάθι. Και σε κάθε περίπτωση το σημαντικό για μένα είναι ότι έχουμε ξεκάθαρη απάντηση στο συναίσθημα, ότι κάποιος σε αγαπάει κρυφά, έστω. Γιατί εδώ έχουμε τη βασίλισσα Κούπα, που είναι η βασίλισσα της αγάπης και είναι η πρώτη καρτούλα που ανοίξαμε εδώ, όταν περάσαμε στην άλλη πλευρά και αναφερθήκαμε στον άλλον άνθρωπο. Είδαμε πόσο πολύ βασανίζεται, ότι δεν κοιμάται τις νύχτες, γιατί πιθανότατα έτσι υπάρχει οικογένεια η οποία είναι δηλαδή αυτός ο άνθρωπος με το ένα πόδι εδώ και με το άλλο εκεί. Με το ένα πόδι είναι κοντά σας και έχει όλο αυτό το συναίσθημα προς εσάς και με το άλλο βέβαια είναι στην οικογένεια. Γιατί όπως είπα και πριν, έτσι, τα παιδιά είναι τα μόνα θύματα σε αυτές τις υποθέσεις. Αν και εφόσον υπάρχουν, έτσι, δεν είναι απαραίτητο ότι θα υπάρχουν σε κάθε μία οικογένεια ή σε κάθε ζευγάρι. Τώρα, όπως σας είπα εδώ, ακολουθούν την κάρτα της οικογένειας δύο πάρα πολύ δυνατές κάρτες, μεγάλη αρκάνα και το ψάξιμο μέσα στο μυαλό. Ξανά και ξανά και ξανά και ένας φοβερός λαβύρινθος που όμως ξαφνικά έρχεται μια καταπληκτική ιδέα και παρόλα τα εμπόδια και παρόλες τις δυσκολίες θα βρει τον τρόπο να επιστρέψει. Τώρα δεν μπορώ να σας πω τι θα γίνει από εκεί και πέρα και αν θα είναι μια σχέση που θα κρατήσει ή αν όντως θα πραγματοθεί να γίνει σχέση ή αν θα είναι μία μοναδική συνάντηση. Αυτές είναι λεπτομέρειες τις οποίες δεν έχω αυτή τη στιγμή απαντήσεις να σας δώσω, αλλά θεωρώ ότι σας έχω δώσει πολύ ξεκάθαρες απαντήσεις στο ότι κάποιος σε αγαπά κρυφά και θα σου το φανερώσει, έτσι, με δύο καρτούλες. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.